Απόψε, σας αποκαλύπτουμε μερικούς από τους Έλληνες πολιτικούς, οι οποίοι με διάφορους τρόπους ο καθένας έχουν απαλλαγή από τη στρατιωτική τους θητεία. Ο σημερινός πρωθυπουργός Γιώργος Παπανδρέου παρουσιάστηκε το 1978 στην Καλαμάτα ως γραφέας Αρμάτου. Εξαγόρασε σε 16 μήνες τη θητεία του προς 19.000 δραχμές και απολύθηκε το 1979. Ο Αντώνης Σαμαράς τον Ιούλιο του 1976 παρουσιάστηκε στο πολεμικό ναυτικό. Τον Οκτώβριο απολύθηκε πληρώνοντας 21.000 δραχμές, με τις οποίες εξαγόρασε τους 21 μήνες. Το υπόλοιπο τρίμηνο της θητείας του το έκανε το 1977. Ο Κώστας Καραμανλής το 1977 παρουσιάστηκε στο πολεμικό ναυτικό με ειδικότητα διαχειριστή και πήρε απολυτήριο το 1979. Στο πολεμικό ναυτικό έμαθε ότι είχε πλατυποδία. Ο Ευάγγελος Βενιζέλος το 1986 παρουσιάστηκε στην Κόρινθο και οι γιατροί τον έβγαλαν Ι3 λόγω παχυσαρκίας. Εξαγόρασε 9 μήνες θητείας προς 27.000 δραχμές. Άκης Τσοχατζόπουλος το 1968 κηρύχθηκε ανυπότακτος. Το 1972 έχασε την ελληνική ηθαγένεια. Το 1975 με 29.000 δραχμές εξαγόρασε 29 μήνες θητείας. Ο Θεόδωρος Πάγκαλος το 1959 παρουσιάστηκε στο πολεμικό ναυτικό και απολύθηκε το 1961. Σε αυτό το διάστημα, με την ειδικότητα του διαχειριστή, φύλαγε έναν φάρο στον ακριτικό Πειραιά. Ο Γεώργιος Καρατζαφέρης υπηρέτησε στην πολεμική αεροπορία στο λεκανοπέδιο Αττικής και ένα μέρος της θητείας του βρισκόταν στο Γραφείο Δημοσίων Σχέσεων της Αεροπορίας στην Οδό Πανεπιστημίου. Ο Αλέξης Τσίπρας την άνοιξη του 2003 είχε επιλεγεί να υπηρετήσει στο στρατό Ξηράς, όμως με μέσο στην τότε κυβέρνηση του Πασόκ κατάφερε να κάνει μετάταξη στο πολεμικό ναυτικό, στο κέντρο εκπαίδευσης Παλάσκας στο Σκαραμαγκά. Εκεί, αφού πέρασε τη βασική εκπαίδευση, ξανά βάλε μέσο και έτσι τοποθετήθηκε στη διοίκηση του Γενικού Επιτελείου Ναυτικού στην ακριτική Λεωφόρο Μεσογείων, στο Πεντάγωνο, μέσα στην καρδιά του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας, όπου για να υπηρετήσεις εκεί τη θητεία σου θα πρέπει να διαθέτεις τεράστιο βίσμα. Την άνοιξη του 2004 χρησιμοποίησε ένα νόμο του Άκη Τσοχατζόπουλου που έλεγε ότι αν είσαι στο στρατό και κατέβεις υποψήφιος βουλευτής, παίρνεις προσωρινή απόλυση και επανέρχεσαι μετά. Έτσι λοιπόν, απολύθηκε προσωρινά κατεβαίνοντας υποψήφιος και μετά τις εκλογές ξαναγύρισε στις τάξεις του ναυτικού. Στο μεταξύ, η στρατιωτική θητεία είχε μειωθεί κατά 3 μήνες και εκεί που χρωστούσε 6 μήνες, υπηρέτησε 3. Συνολικά, υπηρέτησε 15 μήνες και απολύθηκε στις 28 Ιουλίου 2004, δηλαδή πάνω στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Και μία μικρή λεπτομέρεια. Σε άρθρο του στην Ελευθεροτυπία, το Μάρτιο του 2007, αναφέρει: ο στρατός παραμένει ένας χώρος όπου βουλευτές και πολιτευτές, κυβερνητικοί ή μη, μπορούν να κάνουν τα ρουσφετάκια τους και τις εξυπηρετήσεις τους και τα αστικά στρατόπεδα υπάρχουν μόνο για να εξυπηρετούνται τα λεγόμενα βίσματα. Έκανε δηλαδή αυτό που όταν απολύθηκε άρχισε μετά να κατηγορεί. Το στρατόπεδο των καταδρομέων. Ξέρεις προς τα που είναι? Ποιος καλέ να ξέρει. Ο Τσοχατζόπουλος το 68 κηρύχθηκε ανυπότακτος. Το 72 έχασε την ελληνική ηθαγένεια. Το 75 με 29.000 δραχμές εξαγόρασε 29 μήνες θητείας. Επανήλθε όμως ως υπουργός. Δεν υπηρέτησε ποτέ τις ένοπλες δυνάμεις. Μετά υπηρέτησε τον ελληνικό λαό με σκάνδαλα για μίζες στους στρατιωτικούς εξοπλισμούς.